Φίλες και φίλοι, ε, εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου του Διοικητικού Επιμελητηρίου, καλησπερίζω όλες και όλους στη σημερινή εκδήλωση τιμής και μνήμης για την πεντηκοστή επέτειο από την τουρκική εισβολή στην Μεγαλόνισσο Κύπρο. Λοιπόν, θα μιλήσουμε από τη σκοπιά της διοικητικής επιστήμης, προφανώς, που είναι το δικό μας πεδίο, και ξεχωριστά να πούμε ότι οι αρχές της διοικητικής επιστήμης έχουν γίνει έχουν τύχει επεξεργασίας κατά τον 20ο αιώνα, ωστόσο στο στρατιωτικό πεδίο, πολύ πριν δηλαδή το πολιτικό πεδίο, είχαν γίνει γνωστές από την εφαρμογή τους πολλούς αιώνες πριν. Τόσο τα θέματα σχεδιασμού, τα θέματα οργάνωσης, όσο τα θέματα διεύθυνσης προσώπων και διεύθυνσης επιχειρήσεων, όσο και το κρίσιμο ζήτημα του ελέγχου, είχαν αντιμετωπιστεί πολύ καιρό πριν από τους στρατιωτικούς, πριν τα αναλάβουν οι πολιτικοί και προπάντων οι διοικητικοί επιστήμονες. Να διευκρινίσω λοιπόν εδώ πέρα εξ αρχής. Η διοικητική επιστήμη είναι η επιστήμη της υλοποίησης των πολιτικών αποφάσεων. Θα δούμε λοιπόν από αυτή τη σκοπιά τα γεγονότα του 1974, που σημαίνει ότι θα κάνουμε μια αναφορά στο πολιτικό κομμάτι, αλλά κυρίως εμάς μας ενδιαφέρει το θέμα της ασκηθήσας διοίκησης στην πράξη. Σε αυτό λοιπόν το πλαίσιο, μιλώντας με σύγχρονους όρους, μας ενδιαφέρει να δούμε μοτίβα, patterns, δηλαδή μοτίβα ή πρότυπα όπως τα λέμε, που είναι οι σύνθετοι εκείνοι μηχανισμοί που παρακινούν προς συγκεκριμένη δράση, και να δούμε αν τυχόν μπορούμε να επισημάνουμε κάποια μοτίβα στην ελληνική συμπεριφορά εκείνης της εποχής. Και έχουμε μια κάποια ιδέα, γιατί ξεκινώντας από τον πόλεμο που ιτηθήκαμε το 1897, βλέπουμε ότι δεν επακολούθησε αξιολόγηση της ήττας, δεν υπάρχει τίποτα που να δείχνει κάτι τέτοιο. Στην Μικρασιατική εκστρατεία και στην καταστροφή του 1922 έγινε μια προσπάθεια αξιολόγησης, ωστόσο ο στρατηγός που το ανέλαβε, ο Μαζαράκης Ενιάν, ένας αξιοσέβαστος άνθρωπος, κατέγραψε έκανε την αξιολόγηση του τι δεν πήγε καλά, ωστόσο 1,5-2 χρόνια μετά δεν έβρισκε ανθρώπους να τον ακούσουν. Με αποτέλεσμα η έκθεση της Επιτροπής στην οποία προείστατο να καταλήξει στα ζήτητα και εν τέλει ο ίδιος με προσωπική του ευθύνη να τη δημοσιεύσει και να τιμωρηθεί κιόλας και γι' αυτό. Κάτι ανάλογο έγινε και σχεδόν 20 χρόνια αργότερα, μετά την περίοδο των νικών στο αλβανικό μέτωπο και την κατάρρευση όμως που επακολούθησε τον Απρίλιο του 1941. Σχηματίστηκε μια επιτροπή από τον στρατηγό Καθενιώτη, η οποία σε ένα δίτομο έργο έκανε αξιολόγηση του τι δεν πήγε καλά, ωστόσο κανείς δεν ενδιαφέρθηκε να ακούσει την επιτροπή. Και μάλιστα πάλι, όπως έκανε και ο Μαζαράκης, ο Καθενιώτης, λίγο πριν το θάνατό του, τα κατέγραψε και ζήτησε να εκδοθούν, κάτι που έκανε εν τέλει η γυναίκα του λίγα χρόνια αργότερα. Φαίνεται όμως ότι και στην περίπτωση της Κύπρου είχαμε μια επανάληψη των ιδίων. Και για να γίνουμε πιο σαφείς. Μπαίνοντας στο θέμα, Κύπρος, από το 50, δικαίωμα αυτοδιάθεσης διεκδικούν οι Κύπροι. Το 55 διεθνοποιείται το πρόβλημα, ξεκινάει ο αγώνας, ο ηρωικός αγώνας της ΕΟΚΑ. Το 59 έχουμε τις συμφωνίες Ζηρής και Λονδίνου, όπου το ελληνικό κράτος, το τουρκικό κράτος που περιέργως επανεμφανίστηκε και το βρετανικό κράτος συμφωνούν στο να ιδρυθεί ένα καινούριο κυπριακό κράτος. Ωστόσο, το κράτος εξ αρχής, το ανεξάρτητο κυπριακό κράτος, έχει δεσμευμένη, όπως έχει πολύ σωστά γραφεί, ανεξαρτησία. Πρόεδρος του κράτους εκλέγεται με σημαντική πλειοψηφία ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος. Από τότε όμως και έπειτα αρχίζουν μια σειρά περιπετειών. Πιο γνωστά τα επεισόδια Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων το 1964. Η Τουρκία απειλεί με εισβολή ως εγγυήτρια χώρα. Οι ΗΠΑ την αποτρέπουν. Η ελληνική κυβέρνηση στέλνει τότε μια ισχυρή μονάδα, είναι γνωστή ως ημεραρχία. Ωστόσο, η παρουσία μονάδας από το ελληνικό κράτος περιορίζει το να οργανωθούν τοπικές στρατιωτικές μονάδες, η Εθνική Φρουρά που τότε είχε δημιουργηθεί. Με την έλευση της δικτατορίας στη χώρα μας, τα πράγματα μπερδεύονται.
Γίνονται επεισόδια μεταξύ Τουρκοκυπρίων και Ελληνοκυπρίων. Οι Τουρκοκύπριοι έκτοτε απομονώνονται σε ξεχωριστούς δικούς τους θύλακες, τους οποίους μάλιστα οχυρώνουν και οι ίδιοι εξοπλίζονται, ενώ αντίθετα η κυβέρνηση της δικτατορίας αποσύρει την ελληνική μεραρχία, χωρίς όμως ταυτόχρονα να εξασφαλίσει την οργάνωση της εθνικής ουράς, η οποία βέβαια δεν ήταν ευθύνη της ελληνικής κυβέρνησης, αλλά ήταν ευθύνη της κυβέρνησης του Κυπριακού κράτους. Το 1971 τα πράγματα οξύνονται όταν δημιουργείται η ΕΟΚΑ Β και υπάρχει μια εμφυλιοπολεμική σύγκρουση μεταξύ ενωτικών, που τους εκπροσωπεί ο στρατηγός Γρήβας, και μακαριακών, που τους εκπροσωπεί ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος, ο εκλεγμένος ηγέτης της Κύπρου. Με τα σημερινά μάτια είναι προφανές ότι ήταν όλος διόλου απαράδεκτη η όξυνση αυτή των πραγμάτων που οδήγησε σε εμφύλια σύγκρουση. Να είμαστε ξεκάθαροι. Ποιες ήταν οι επιδιώξεις των εμπλεκομένων? Η Ελλάδα λοιπόν δεν έχει διευκρινισμένη πολιτική. Έχει αδιευκρίνηστη πολιτική. Παίζει μεταξύ ένωσης και ανεξαρτησίας. Επιπλέον δεν είναι εντελώς ξεκάθαρο ποιος είναι εκείνος που αποφασίζει. Το Εθνικό Κέντρο, όπως λέμε, η Αθήνα, ή η ίδια η Κύπρος για το μέλλον της. Αντίθετα, η Τουρκία έχει ξεκάθαρη θέση. Από τη στιγμή που ξαναμπήκε στο παιχνίδι, την ενδιαφέρει να διασφαλίζει τα νότια παράλια της και θέλει να αποκτήσει οπωσδήποτε ένα λιμάνι και ένα αεροδρόμιο επί της Κύπρου, για να μπορεί να έχει ελεύθερη πρόσβαση και να μπορεί να μεταφέρει στρατεύματα, να μπορεί να ενισχύει τη δύναμή της όποτε θέλει. Οι Τουρκοκύπροι, όπως πολύ χαρακτηριστικά έχει λεχθεί, δεν την ενδιαφέρουν ιδιαίτερα. Την ενδιαφέρει να έχει εξασφαλισμένα τα σύνορά της. Το παιχνίδι εμπλέκονται και οι Ηνωμένες Πολιτείες και γενικότερα οι χώρες του ΝΑΤΟ, στο οποίο ανήκουν και η Ελλάδα και η Τουρκία και η Βρετανία, που θέλει να έχει τη βεβαιότητα του ελέγχου από νατοικές δυνάμεις του χώρου της Ανατολικής Μεσογείου, που γυτνιάζει τόσο με το Ισραήλ όσο και με τους Άραβες. Πηγαίνοντας λοιπόν προς το πραξικόπημα, πολύ χοντρικά οι ελληνικές δυνάμεις στην Κύπρο είναι η Εθνική Φρουρά από 8.500 στρατιώτες που υπηρετούν τη θεία τους. Θα τη δούμε αναλυτικά. Υπάρχει η ελληνική δύναμη Κύπρου με περίπου 1.000 στρατιώτες του ελληνικού στρατού. Υπάρχει Κυπριακό ναυτικό, δεν υπάρχει ωστόσο αεροπορία. Από την άλλη μεριά, οι τουρκικές δυνάμεις έχουν στην Κύπρο την Τουρδίκ, δυνάμεως 650 ανδρών του τουρκικού στρατού, και τους εξοπλισμένους Τουρκοκύπριους, οι οποίοι φτάνουν σε ένα αριθμό 6,5 που με επιστράτες μπορούν να φτάσουν 14.500 εκπαιδευμένους άνδρες. Να δούμε αναλυτικά τις δυνάμεις. Σε πεζικό η Εθνοφρουρά είχε 8.500 υπό τα όπλα, ωστόσο μπορούσε να αυξηθεί με επιστράτευση και να φτάσει ως τις 39-40.000, που υπολείπονταν όμως από τις πραγματικές δυνατότητες σύμφωνα με τον πληθυσμό. Θυμίζω εδώ πέρα ότι το 78% του πληθυσμού της νήσου ήταν Ελληνοκύπριοι, σε αντίθεση με το 18% που ήταν οι Τουρκοκύπριοι. Ο οπλισμός, ωστόσο, είναι ο οπλισμός του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, είτε αγγλικός είτε σοβιετικής κατασκευής. Και από τις δυνάμεις που έχουν κάποια ιδιαίτερη σημασία, υπήρχε μόνο ένα τάγμα που μπορούσε να μετακινείται και να πολεμά εποχούμενο. Το καλύτερο τμήμα των δυνάμεων της Εθνοφρουράς είναι οι τρεις ενεργές μοίρες. Όταν ακούμε μοίρα καταδρομών, είναι το αντίστοιχο του τάγματος πεζικού, ωστόσο έχει τη μισή περίπου δύναμη, 350 περίπου άνδρες. Ενώ προβλεπόταν με τα σχέδια να συσταθεί και άλλη μια τέταρτη. Με σύγχρονο οπλισμό, πολύ καλή εκπαίδευση, ήταν επίλεκτα στρατεύματα. Στα τεθωρακισμένα υπάρχουν δύο επιλαρχίες. Η επιλαρχία στα άρματα είναι το αντίστοιχο του τάγματος πεζικού. Η μία διέθετε 32 άρματα ρωσικής κατασκευής του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, τα περίφημα TAF-34, οι νικητές των Πάντζες. Ωστόσο, το 1974 ήταν παροχημένα. Και μια επιλαρχία αναγνωρίσεως με τεθωρακισμένα οχήματα μάχης και μεταφοράς. Βλέπουμε εδώ ένα TAF-34 της Εθνικής Φρουράς 33 τόνων και ένα Mi-47 αμερικάνικο που χρησιμοποιούσαν οι Τούρκοι 47 τόνων. Οπωσδήποτε η σύγκριση καταδεικνύει τη διαφορά που υπήρχε. Το πυροβολικό. Υπήρχαν 7 συνολικά μοίρες, συν κάποιες πυροβολαρχίες, 80 συνολικά όπλα, ρωσικής κατασκευής τα περισσότερα, του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Υπήρχαν κάμποσα αντιαεροπορικά Bofors που ήταν αξιόλογα. Υπήρχε επιπλέον και ναυτική δύναμη.
με 6 τορπιλακάτους και 1 ακτεωρό. Ωστόσο και το ναυτικό, επειδή είναι πλάκι στο πραξικόπημα, βρέθηκε σε δύσκολη θέση. Στην Ελβίκ, με διοικητή τον Κονδύλη αρχικά και τον Παπαγιάννη υποδικητή, αυτοί ενεπλάξαν στο πραξικόπημα, άλλαξαν λίγο πριν με καινούργια διοίκηση. Επιπλέον, στη δύναμη των 950 ανδρών προσθέθηκαν οι Θεοθελώς, οι 450, οι οποίοι απολύονταν και προτίμησαν να μείνουν, να επανέλθουν και να πολεμήσουν με τους συναδέλφους τους. Η Ελβίκ δεν συμμετείχε ενεργά στο πραξικόπημα. Είχε μόνο κάποια καθήκοντα φουράς. Αυτό ήταν θετικό γιατί την άφησε έτσι αλόβητη. Όσον αφορά τα σχέδια, υπήρχε ένα σχέδιο του ελληνικού κράτους, το σχέδιο ΚΑΠΑ, που περιέλαβανε το πώς θα βοήθαγε η Ελλάδα σε περίπτωση πολέμου στην Κύπρο. Το σχέδιο που είχε να κάνει με την άμυνα της Κύπρου λεγόταν Αφροδίτη. Πολλοί το διακρίνουν σε Αφροδίτη 1, 2, 3. Υπήρχαν επιμέρους σχέδια πώς θα αντιμετώπιζαν οι τουρκικοί φύλακοι. Υπήρχαν επιπλέον και σχέδια που διαφοροποιούσαν την αντίδραση την ελληνική ανάλογα με το πού θα γινόταν η απόβαση των Τούρκων, τα σχέδια Λέων, Βέλος, Αετός κλπ. Όλα αυτά μας δείχνουν ότι υπήρχε μια συμφετότητα όσον αφορά τη σχεδίαση, η οποία δεν ωφέλησε την πράξη. Οι πραξικοπηματίες είχαν αποφασίσει να κάνουν το πραξικόπημα, χρησιμοποίησαν 2 μοίρες καταδρομών, τις 2 επιλαρχίες των τεθωρακισμένων, το τάγμα το μηχανοκίνητο, το οποίο το έφεραν από την βάση του, και επιπλέον 2 τάγματα πεζικού, τα οποία τα τράβηξαν και τα 2 από το βορρά, δηλαδή από εκεί που θα γινόταν η απόβαση, από τις θέσεις που κατήχαν. Υπάρχουν 91 νεκροί, 250 τραυματίες, όλος διόλου απαράδεκτη, τονίζω και πάλι, αυτή η εμφυλιοπολεμική κατάσταση, και γενικότερα βέβαια δημιουργήθηκε μια αναστάτωση ευρύτερη. Οι τουρκικές δυνάμεις εισβολής είχαν προετοιμαστεί πολλά χρόνια, από το 1964 θεωρείται ότι ξεκίνησαν να τις τιμάζουν. Μάλιστα μια μεραρχία, αυτή που αποβιβάστηκε η 39η, ήταν μεραρχία η οποία ήταν εκτός ελέγχου, δεν εντασσόταν στα σχέδια του ΝΑΤΟ. Μπορούσαν δηλαδή να την προετοιμάζουν, να την εκπαιδεύουν όπως ακριβώς ήθελαν οι Τούρκοι. Επιπλέον όμως την πρίξαν και με μια πρόσθετη μεραρχία, μία ταξιαρχία καταδρομών, μία ταξιαρχία αλεξιτοτιστών, μία ταξιαρχία πεζοναυτών, μία τεθωρακισμένη ταξιαρχία με τα σύγχρονα άρματα που λέγαμε και μία ταξιαρχία στρατοχωροφυλακής. Το ναυτικό και η αεροπορία, προπάντων η αεροπορία, που διέθεσε 75 με 80 αεροσκάφη, προσέθεταν σημαντικά πλεονεκτήματα. Το τουρκικό πολεμικό σχέδιο ανταποκρινόταν στους σκοπούς που θέλαν οι Τούρκοι, δηλαδή να καταλάβουν ένα λιμάνι και να ενώσουν το λιμάνι αυτό με το κέντρο της Κύπρου, δηλαδή με τη Λευκοσία. Η βασική τους σκέψη ήταν μέσα να αποβιβαστούν, αφενός να ενισχύσουν τους θύλακους με ρήψη αλεξιτοτιστών και να ενοποιήσουν τις αποβιβαστήσεις δυνάμεις με εκείνες που ήταν στους θυλάκους. Και από εκεί πέρα να καταλάβουν, από ό,τι αποδείχθηκε, το 34% μάλλον του νησιού. Τις 5 μέρες μεταξύ πραξικοπήματος και εισβολής, οι Έλληνες μεν εκείνης της περίοδου, οι κυβερνώντες, κάνανε μια προσπάθεια να εμφανίσουν ότι ήταν ένα εσωτερικό ζήτημα, τελείως αφελές βέβαια αυτό. Οι Τούρκοι κάνουν πολεμικό συμβούλιο που συμμετέχουν οι πολιτικοί τους και οι στρατηγοί τους, και το βράδυ της 16 Ιουλίου παίρνουν την απόφαση της εισβολής. Οι ΗΠΑ επισήμως, με Υπουργό Εξωτερικών τον Χένρι Κίσιγκερ, στέλνουν ως απεσταλμένο τον Σίσκο, ο οποίος πάει και στην Ελλάδα και στην Τουρκία, πηγαίνει έρχεται, πιέζει τους Έλληνες κυβερνώντες εκείνη την εποχή, δηλαδή τη Χούντα, να δώσει κάτι επειδή οι Τούρκοι θα επιχειρήσουν. Αυτοί δίνουν. Οι Τούρκοι, συν της άλλης διαστόματος Ετσεβίτ, λένε ότι θα επιτεθούμε για να πάρουμε ένα λιμάνι, αλλά δεν θα πυροβολήσουμε, και αν δεν βληθούμε και εμείς δεν θα απαντήσουμε. Τελείως ανεκδοτολογικού χαρακτήρα μια τέτοια πρόταση. Η ελληνική ηγεσία φαίνεται να το πιστεύει, αποδέχεται, ωστόσο δίνει εντολές ξεκάθαρες. Αυτοσυγκράτηση, τι πάει να πει αυτό, παραμένει έτσι ερώτημα, και σε μια φάση έχει γραφτεί ότι ακούστηκε ότι μια γωνίτσα θα πάρουν οι Τούρκοι, ότι έλεγε ο Έλληνας αρχιστράτηγος. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι ξεκάθαρο ότι η τότε ελληνική ηγεσία της δικτατορικής κυβέρνησης, είτε δηλαδή ήταν
ο Δημήτριος Ιωαννίδης, που ήταν ο αρχηγός της άτυπης δομής, ο πραγματικός αποφασίζων, είτε ήταν ο Γρηγόριος Μπονάνος, ο αρχηγός της τυπικής δομής, δηλαδή ο αρχηγός των ενόπλων δυνάμεων, είτε ήταν όλοι μαζί αυτοί, πήρανε την απόφαση να φερθούν όπως φέρθηκαν. Δεν νομίζω ότι στέκει εδώ πέρα να μιλάμε για αφέλεια ή ότι κάποιος τους κορόιδεψε, για τον απλούστατο λόγο ότι δεν υπάρχει καμιά επίσημη αμερικάνικη δέσμευση ότι οι Τούρκοι δεν θα εισβάλλουν. Το αντίθετο, οι Αμερικάνοι είπαν ότι οι Τούρκοι θα εισβάλλουν, δώστε κάτι για να περιοριστούν. Οπότε δεν τους κορόιδεψε κανένας. Αυτά μάλλον είναι προφάσεις εναμαρτίες, και σε τέτοια επίπεδα, όταν κάποιος είναι συνωμότης, όπως ήταν ο Ιωαννίδης και όλοι οι άλλοι, δεν είναι δυνατόν να μην φαντάζεται ότι όπως ακριβώς αυτός έριξε τον Παπαδόπουλο, άρα είχαν χρησιμοποιήσει οι Αμερικάνοι τον Παπαδόπουλο, ότι μια χαρά μπορούσαν οι Αμερικάνοι πάλι να χρησιμοποιούσαν και τον Ιωαννίδη και να τον ρίξουν μετά πολύ εύκολα. Δηλαδή, αυτοί είναι κανόνες όσων παίζουν τέτοια παιχνίδια πρακτόρων και κατασκόπων. Λοιπόν, οι κυβερνώντες τότε πήρανε λοιπόν τις αποφάσεις τους, ήταν η θελημένη πράξη η προδοσία, και βέβαια οι Τούρκοι όχι μόνο ξεκίνησαν να πυροβολούν, αλλά ξεκίνησαν να βομβαρδίζουν, γιατί αυτή είναι μια πρώτη πράξη. Όταν έχεις μάλιστα την κυριαρχία του αέρα, ξεκινάς βομβαρδίζοντας, αξιοποιώντας το πλεονέκτημα που έχεις. Όλες τις κρίσιμες περιοχές. Έτσι ξεκινάει λοιπόν ο πόλεμος. Η τοπική ηγεσία, δηλαδή οι εκτελεστές των κελευσμάτων της ηγεσίας που είναι στην Αθήνα, είναι βέβαια ο πρόεδρος Νίκος Σαμψών. Ο Μιχάλης Γεωργίτσης, ο ταξίαρχος, είναι το βασικό πρόσωπο, είναι καινούργιο σχετικά στο βαθμό, αποδεικνύεται εντελώς ακατάλληλος, μένει στο καταφύγιο, δεν παίρνει καμία πρωτοβουλία, ζητάει διαρκώς έγκριση για οτιδήποτε κάνει. Αποδεικνύεται, όπως πολύ σωστά έχει γραφεί, εκτός από προδότης και ανεπαρκής. Ο επιτελάρχης, ο ταξίαρχος Γιαννακόδημος, είναι αυτός που φαίνεται πως έδωσε τη διαταγή αντίστασης. Από την άλλη μεριά υπάρχει ο συνταγματάρχης Κομπόκης, ο διοικητής των επίλεκτων μονάδων. Συνταγματάρχης είναι αυτός, φαίνεται να είναι πιο δραστήριος, ωστόσο δεν μεταβάλλει τη συνολική εικόνα. Στην διοικητική επιστήμη έχουμε το πλεονέκτημα να λέμε ότι φαίνεται, ρε παιδί μου, μια πολιτική, λες η σκοπή είναι αυτή, και τα μέσα που ακριβώς επιβεβαιώνουν, που χρησιμοποιώ, η στρατηγική που χρησιμοποιώ για να πετύχω την πολιτική μου, είναι αυτά και αυτά και αυτά. Άρα μπορώ να επιβεβαιώσω το πόσο ακριβώς σωστά ήταν αυτά που χρησιμοποίησα για να πετύχω το στόχο μου. Μπορούμε να κάνουμε όμως ακριβώς και το ανάποδο. Βλέποντας όλα τα μέτρα που λήφθηκαν, μπορούμε να βγάλουμε συμπεράσματα για το ποιος ήταν ο σκοπός ο οποίος πραγματικά επιδιώκονταν. Εδώ λοιπόν είναι ξεκάθαρο ότι η προδοσία ήταν ολοφάνερη. Γιατί? Ενώ υπήρχαν πάρα πολλές πληροφορίες ότι η εισβολή επέκειτο, είναι θέμα χρόνου, δεν έγινε καμία ενεργοποίηση των σχεδίων. Δεν διατάχθηκε. Δεν διατάχθηκε. Έτσι, η επιστράτευση από την προηγούμενη, αν όχι τις προηγούμενες μέρες. Δεν έγινε στρώση ναρκοπαιδείων στις ακτές όπως προβλέπαν τα σχέδια. Έτσι. Δεν έγινε πάντρωση των πολυβολίων που ήταν στις ακτές. Δεν έγινε καμία διασπορά των δυνάμεων. Μικρή παρένθεση. Η Ελβίκ στις 4 ξυπνάει, διασπείρει τις δυνάμεις της και στις 5.30 βομβαρδίζεται το στρατόπεδό της. Είναι ολοφάνερο ότι κάποιος που ήξερε, δηλαδή ο διοικητής της, διέταξε το να καλυφθούν, γιατί ξέραν ότι 5.30 θα βομβαρδιστούν. Λοιπόν, δεν στάλθηκαν νύχτα οι μονάδες που είχαν φύγει για το πραξικόπημα, ώστε να βρεθούν εγκαίρως στις θέσεις. Δεν δόθηκε άμεσα η εντολή για ανταπόδοση πυρών, καθυστέρησε κάμποσες ώρες, και βέβαια μετά από όλα αυτά δεν έγινε και καμία ενημέρωση του πληθυσμού. Λοιπόν, αυτά ήταν όλα που δείχνουν ακριβώς την προδοσία και πώς βαδίζουν. Μέσα λοιπόν σε αυτό το κλίμα της ολοφάνερης προδοσίας έχουμε πλέον τις πράξεις και τις συμπεριφορές των ξεχωριστών διοικητών, τις οποίες και θα εκτιμήσουμε. Το ναυτικό είναι αυτό το οποίο αναλαμβάνει πρώτο. Ατυχώς συμμετείχε στο πραξικόπημα, οπότε υπήρχε ένας διχασμός μεταξύ τους. Ωστόσο υπάρχει ανησυχία, υπάρχει ετοιμότητα, τα ραντάρ δείχνουν ότι οι Τούρκοι κατέφτασαν, και έστω και αργοπορημένα ο ναυτικός διοικητής δίνει εντολή χτυπήστε τους. Αργοπορημένα με ποια έννοια? Ότι δεν έγινε εν μέσω σκοταδιού, εν μέσω νύχτας, αλλά έγινε μόλις είχε ξημερώσει, οπότε οι δύο τορπιλάκατοι που ξεκίνησαν το πρωί με το πρώτο φως, με τον υποπλοίαρχο Τσομάκη, ο οποίος ήταν ο διοικητής του ναυτικού σταθμού της Κυρίνιας, και το σημειοφόρο Βερίκιο, ουσιαστικά κάνανε έφοδο αυτοκτονίας εναντίον της τουρκικής αρμάδας, η οποία είχε φτάσει έξω από την Κυρίνια.
ανατινάχθηκαν και οι δύο και καταστράφηκαν και οι δύο με φωνευμένους σχεδόν όλους τους ηρωικούς αυτούς άντρες. Από την άλλη μεριά, το αρματαγωγό Λέσβος του ελληνικού πολεμικού ναυτικού είχε φύγει από την Αμόχωστο, μεταφέροντας τους απολυόμενους στρατιώτες της Ελβίκ στην πατρίδα. Ωστόσο, λίγο έξω από την Πάφο παίρνει εντολή, επιστρέφει, αποβιβάζει τους Ελβικάριους και εκεί πέρα ο πλωτάρχης Χανδρινός καλείται να πάρει μια κρίσιμη απόφαση. Του λένε στην Πάφο οι Ελληνοκύπροι, βοήθησέ μας να χτυπήσουμε τον τουρκοκυπριακό θύλακα, ο οποίος αντιστέκεται. Παίρνει μόνος του την απόφαση, βαράει το θύλακα, ισοπεδώνει τις θέσεις των Τουρκοκυπρίων και τους αναγκάζει να παραδοθούν. Πριν παραδοθούν οι Τουρκοκύπριοι, για να δικαιολογήσουν την παράδοσή τους, προφανώς δίνουν ένα στίγμα στους δικούς τους και λένε ότι μας βαράνε 3-4 ελληνικά πολεμικά σκάφη. Οι Τούρκοι στέλνουν συνεπώς 3 αντιτορπιλικά και 18 αεροπλάνα να βαρέσουν τα ελληνικά πλοία. Πολύ έξυπνα ο Χανδρινός, αντί να φύγει δυτικά, προς την Κρήτη δηλαδή, φεύγει νότια, προς την Αίγυπτο. Με αυτόν τον τρόπο δεν τον βρίσκουν τα τουρκικά αεροπλάνα, βρίσκουν όμως τα τουρκικά αντιτορπιλικά, τα οποία τα χτυπάνε, γίνεται μια μεταξύ τους σύγκρουση, το αντιτορπιλικό Κοντζάτεπε βυθίζεται, τα άλλα 2 υφίστανται πλήγματα, καταρρίπτονται, άλλοι λένε 2, άλλοι λένε 5, άλλοι λένε 11 αεροσκάφη και σκοτώνονται περίπου 600 Τούρκοι από αυτήν την φίλια μεταξύ τους σύγκρουση που απέδειξε την απουσία συντονισμού που υπήρχε. Ο Χανδρινός έφτασε μια χαρά στην Ελευσίνα. Σε αυτό το χάρτη βλέπουμε το κρίσιμο πεδίο των επιχειρήσεων. Οι μάχες διεξήχθησαν. Εδώ που βλέπουμε τα κόκκινα, αυτά είναι αλεξίπτωτα που πήγαν για να ενισχύσουν τους τουρκικούς θύλακους. Υπήρχε ο δρόμος από τη Λευκοσία μέσω Κιόνελη, που ήταν τουρκικό χωριό, στη διάβαση Αγύρτας, ανάμεσα εδώ στο Πενταδάκτυλο, που έβγαινε στο χωριό Τέμπλος για να φτάσει στην Κυρίνια. Από το Τέμπλος μέχρι το Κιόνελη, η περιοχή όλη κατήχεται από τους Τούρκους. Επιπλέον όμως, η Κυρίνια κατήχεται από Έλληνες. Οι Τούρκοι αποβιβάζονται εδώ πέρα, αρκετά δηλαδή μακριά από την πόλη της Κυρίνιας, οπότε το ενδιάμεσο εξακολουθούσε να κατέχεται από Έλληνες, οι οποίοι είχαν και εδώ πάνω στο βουνό πυροβόλα και μπορούσαν να έρθουν και από εδώ. Συνεπώς, οι μάχες για την πρώτη φάση διεξάγονται γύρω από τον τουρκικό θύλακο της Κυρίνιας, τον λένε, αλλά είναι αρκετά έξω από την Κυρίνια, στο 5 μίλι, και στον τουρκικό θύλακο τον εσωτερικό, που είναι πάνω στα βουνά, όπου ξεχωρίζει το κάστρο του Αγίου Ιλαρίου. Λοιπόν, όσον αφορά τη μάχη της Κυρίνιας, εδώ δηλαδή, το 251 τάγμα πεζικού, χάρη στον διοικητή του, τον αντισυνταγματάρχη Παύλο Κουρούπη, καταφέρνει και συγκεντρώνει όσες δυνάμεις είχε, δεν είχε και πολλούς μαζεμένους, 2 λόχους, συν 4 άρματα που έχει υποδείξει και επιτίθεται στην παραλία περιορίζοντας τους Τούρκους. Το 286 μηχανοκίνητο τάγμα, το οποίο όφιλε να έρθει κοντά του, ήταν εκτός θέσεως, όπως είχαμε πει, είχε φύγει με το πραξικόπημα. Αντί να κινηθεί τη νύχτα της 19ης προς 20η, κινείται την ημέρα με διαταγή του αρχηγείου της 20ης, το βρίσκουν στο χωριό κοντεμένος τα τουρκικά αεροπλάνα και το διαλύουν, σκοτώνεται μάλιστα και ο διοικητής του, αντισυνταγματάρχης Μπούτου. Επιπλέον, υπάρχει εγκληματική αδράνεια, το δείχνω και πάλι, υπήρχαν πυροβόλα ελληνικά πάνω στο βουνό. Η 198 πυροβολαρχία αδρανεί παντελώς. Είναι άγνωστο τι έχει απογίνει ο διοικητής της. Αδρανεί καταρχάς, αλλά συμμετέχει μετά η 182 μοίρα παιδινού πυροβολικού. Ωστόσο, δεν είναι τόσο πυκνά τα πυρά της, όπως έχουν γράψει και οι Τούρκοι. Το 5 μίλι λοιπόν αποβιβάστηκαν οι Τούρκοι. Είναι μια στενή ακτή. Κάνουν πολλά σφάλματα. Από ό,τι έχουν γράψει εκ των υστέρων, το ηθικό τους πάνω στα πλοία δεν ήταν καλό. Στην αρχή κάνανε λάθος στην απόβαση, δείγμα της προβληματικής ναυτοσύνης που είχαν οι τότε τουλάχιστον Τούρκοι ναυτικοί. Διορθώνουν, φτάνουν στη σωστή αυτή. Το πρώτο κύμα απόβασης κατεβαίνει μια μεικτή δύναμη 3.500 περίπου ανδρών με 15 άρματα και 12 πυροβόλα. Η αποβίβαση γίνεται σε μια στενή σχετικά μόνο 1.000 μέτρα παραλία.
Πάνε μόνο 200 μέτρα βάθος, ένα τουφέκι βαράει βολή φωνική στα 300 με 400 μέτρα, άρα ήταν πολύ κοντά στην ακτή και βέβαια πολύ περισσότερο σε βολές πυροβόλων όπλων. Λοιπόν, ο διοικητής δεν αναλαμβάνει καμία πρωτοβουλία και ύστερα από λίγο κιόλας σκοτώνεται από φύλλα πυρά μαζί με τον συνδεσμό του τον αεροπόρο. Εν γέννη, για 2,5 περίπου μέρες δεν επέδειξαν καμία τολμηρή κίνηση. Μια απόβαση είναι κίνηση τόλμης. Άμα δεν είσαι αποφασισμένος, την πατάς πολύ εύκολα. Την άλλη μεγάλη μάχη που δόθηκε πάνω στα βουνά, για να διανυφθεί η διάβαση της Αγύρτας από τους Έλληνες, υπήρχε λοιπόν αυτό το σχέδιο, οι 4 ελληνικές μοίρες καταδρομών να επιτεθούν και να διανοίξουν το δρόμο. Το σχέδιο έλεγε επιτίθεται και καταλαμβάνουν οι λοκατζίδες, οι καταδρομείς και έρχονται μετά τάγματα πεζικού και παίρνουν τη θέση τους ώστε να κρατήσουν το έδαφος. Δεν έγιναν ακριβώς τα πράγματα έτσι, γιατί η ελληνική ηγεσία έκανε σωρία σφαλμάτων συνέχεια των προηγούμενων. Καταρχάς, ακολουθεί πιστά τις οδηγίες της Αθήνας. Διατάσσει πήρε πολύ αργοπορημένα. Η Μένελ Βίκ τώρα κινείται και καταλαμβάνει το στρατόπεδο, το γειτονικό της, είναι λίγο πιο πάνω, της Τουρδίκ, η οποία έχει φύγει και πάει στους φύλακους. Ωστόσο, από εκεί και πέρα τα σχέδια δεν εφαρμόζονται πιστά. Οι ελληνικές δυνάμεις διασπείρονται. Ένας περίεργος αυτοσχεδιασμός του ταξίαρχου Γεωργίτση και του συνταγματάρχη Νικολαίδη, του νέου διοικητή της Ελβίκ, ο οποίος δεν ξέρει το έδαφος, στέλνει την Ελβίκ να πολεμήσει το Κιόνελ σε μια αποτυχημένη προσπάθεια. Και δεν ενισχύονται και οι καταδρομείς που επιτίθονται προς τον Άγιο Ιλαρίωνα. Αυτό είναι το περίφημο βουνό. Η 31η μοίρα καταδρομών, έχοντας τραυματία τον διοικητή της και νεκρό τον υποδιοικητή της από το πραξικόπημα, αναλαμβάνει καινούριος διοικητής, ωστόσο οι 3 διοικητές λόχων, με τον επικεφαλής τον Ηλία Γλετζέ, τον Σταμάτη και τον Γαλινό, καταλαμβάνουν το στόχο τους εύκολα, πετυχαίνουν μια συντριπτική νίκη, ευνηδιαστική εντελώς εναντίον των Τούρκων και διαλύουν μια τουρκική μοίρα ΛΟΚ. Και η επιχείρηση αυτή με την κατάληψη του υψώματος Κοντζάκαγιά είναι υπόδειγμα ευνηδιαστικής και αποτελεσματικής ενέργειας που γεμίζει περηφάνεια όλους όσους συμμετείχαν. Και δικαίως. Η 32η μοίρα καταδρομών με διοικητή τον πραξικοπηματία Ναπολέοντα Δαμασκηνό, ο οποίος είχε τραυματιστεί κιόλας. Ωστόσο και εδώ η χαμηλότερου βαθμού αξιωματικοί οδηγούν τους άνδρες τους σε επιτυχία προς την άσπρη μούτη. Ο στόχος καταλαμβάνεται. Συνεχίζουν μετά προς την Αλονάγρα για να ανακόψουν την τουρκική προέλαση. Δεν φτάνει έγκαιρα το τάγμα πεζικού και αναγκαστικά και αυτοί αποχωρούν. Η 33η επιτέθηκε και κατέλαβε τα Πετρομούθια με διοικητή μία πολύ ξεχωριστή μορφή, τον Γεώργιο Κατσάνη. Ανέβηκε μαζί με τους άνδρες του, κατέλαβε το ύψωμα, συνέχισαν για να σταματήσουν την τουρκική προέλαση που ερχόταν από την Κυρίνια και στις μάχες που δόθηκαν εκεί πέρα και ο εξαίρετος αυτός αξιωματικός σκοτώθηκε από βολή ελεύθερου σκοπευτή. Ένας άλλος σπουδαίος αξιωματικός, ο Λοχαγός Νικόλαος Κατούντας, τραβάει προς την Κυρίνια με 62 άνδρες για να ενισχύσει το μαχόμενο 251 τάγμα πεζικού. Στον δρόμο συναντάει μια ομάδα εθνοφρουρών οι οποίοι φεύγουν, τους λέει πού είναι οι Τούρκοι, του απαντούν Λοχαγέ, οι Τούρκοι είναι πάρα πολλοί, για να λάβουν τη δικιά του απάντηση. Δεν σας ρώτησα πόσοι είναι, σας ρώτησα πού είναι. Πολέμησε, αναγκάστηκαν να υποχωρήσουν προκειμένου να καλύψει τους άνδρες του, ήταν τραυματίας, έμεινε πίσω και έκτοτε αγνοείται. Στην Αθήνα, όπως είπαμε, κανένα από αυτά που προβλεπόντουσαν στο σχέδιο, κανένα εγχείρημα δεν υλοποιήθηκε για διάφορους λόγους. Η προδοσία δούλευε προφανώς. Λοιπόν, ωστόσο, αυτοσχεδιάστηκε μια καινούργια επιχείρηση. Χρησιμοποιήθηκαν 15 μεταγωγικά αεροπλάνα της αεροπορίας Νοράτλας. Η επιχείρηση ονομάστηκε Νίκη και μετέφεραν τα αεροπλάνα αυτά, πετώντας χωρίς ραδιοβοηθήματα, χωρίς κάλυψη, πετώντας νύχτα στην Κύπρο, φτάσαν στο αεροδρόμιο Λευκωσίας, μεταφέροντας μια μοίρα καταδρομών από την Κρήτη. Το ατυχές είναι ότι η Αθήνα καθυστέρησε να μεταδώσει την είδηση ότι έρχονται δικά μας αεροπλάνα
στο αεροδρόμιο της Λευκωσίας, το οποίο είχε γύρω του βέβαια ένα τουρκικό πλοίο. Τα αεροπλάνα χτυπήθηκαν κατά πάσα πιθανότητα από ελληνικά αντιαεροπορικά που δεν είχαν μάθει ότι έρχονται ελληνικά αεροπλάνα και 4 πιλότοι, ηρωικοί πιλότοι, σκοτώθηκαν μαζί με τους 27 από τα 28 μέλη των καταδρομών, της μονάδας των καταδρομών που μετέφεραν. Άλλοι 2 καταδρομείς χτυπήθηκαν και φωνεύτηκαν σε άλλα αεροπλάνα, σύνολο 33 νεκροί από αυτήν την επιχείρηση. 22 το απόγευμα συμφωνείται και χειρία. Μάλιστα. Εξ αρχής όμως οι Τούρκοι δεν τηρούν τον λόγο και παραβιάζουν συνέχεια την εκεχηρία. Και από εκεί που είχαν καταλάβει ένα 5% το μετατρέπουν σε 11%, πηγαίνοντας πότε από εδώ, πότε δυτικά, πότε ανατολικά, πότε χτυπώντας δυνάμεις και γενικά εκβιάζοντας. Δεν τήρησαν την εκεχηρία, ενώ αντιθέτως εμείς, η τότε ηγεσία, στις 22 είχαμε ακόμα Χούντα, προσπαθεί με πολύ αυστηρό τρόπο να την τηρήσει. Στη συνέχεια αποκαθίσταται η δημοκρατία μεν, αλλά αυτά δεν γίνονται, ξέρετε, μπορεί μεν συμβολικά να λέμε 23-24 Ιουλίου, ωστόσο δεν μετατρέπεται ξαφνικά ένα καθεστώς δικτατορίας αυτομάτως, δεν αλλάζει, δεν είναι έτσι εικόνα να αλλάζει, να πλέον επακολουθήσει η δημοκρατία, απλά αναλαμβάνει η λεγόμενη κυβέρνηση Εθνικής Ενότητας υπό τον Κωνσταντίνο Καραμανλή. Και έχει μπροστά της το δίλημμα πώς να ενισχύσει τις δυνάμεις της Κύπρου, που μάχονται στην Κύπρο, και ενδεχόμενα να κηρύξει τον πόλεμο στην Τουρκία. Δεν αποφάσισε ούτε το ένα ούτε το άλλο. Η κυβέρνηση έκανε αυτό που λέμε στην δυτική επιστήμη non-decision. Δεν πήρε καμία τέτοια απόφαση. Αυτός ήταν ο συσχετισμός δυνάμεων μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας εκείνη την περίοδο. Πρέπει όμως να τονιστεί ότι η Ελλάδα είχε ήδη επιστρατευτεί. Γιατί η Χούντα είχε κηρύξει γενική επιστράτευση, η οποία απέδωσε μια στρατιωτική δύναμη πολλαπλάσια του αναμενόμενου, δείγμα του ενθουσιασμού με τον οποίο έσπευσαν οι Έλληνες πολίτες στο να καταταγούν, και αυτός ο αριθμός πλέον είχε ξεπεραστεί. Έτσι. Δηλαδή είχε πλεονέκτημα η Ελλάδα, συν το ότι είχε κάποια καλύτερα αεροπλάνα, κάποια καλύτερα πλοία και κάποια καλύτερα υποβρύχια σε σχέση με τους Τούρκους. Είχε δηλαδή κάποια ποιοτικά στοιχεία υπέρ της. Ωστόσο, οι παραβιάσεις εκεχηρίας είναι ενδεικτικές. Στη μεν ελληνική μεριά δίνεται αυστηρή εντολή όσον αφορά το πυροβολικό, δέσμευση πυρών. Αυτό σημαίνει ότι το πυροβολικό δεν βάλει σε καμία περίπτωση. Οι Τούρκοι λοιπόν παραβίαζαν την εκεχηρία και πλησίαζαν διαρκώς πάνω στο βουνό την 181 μοίρα, η οποία ήταν ταγμένη πάνω από την Κυρίνη. Ο αντισυνταγματάρχης Στυλιανός Καλμπουρτζής ζητά οδηγίες και λέει ότι πρέπει να φύγουμε γιατί μας περικυκλώνουν. Ο συνταγματάρχης πυροβολικού όμως Πούλος, ο οποίος είναι ο διοικητής πυροβολικού, δίνει την εντολή, μένετε εκεί και αν χρειαστεί πέφτετε πάνω στα πυροβόλα. Ωραία κουβέντα, χωρίς όμως να έχει κανένα τακτικό χαρακτήρα. Και μάλιστα αυτή δηλαδή μια τέτοια θυσία. Γιατί δεν γινόταν πόλεμος, εκεχηρία ήταν. Και πολύ εύκολα το λες βέβαια για κάποιους άλλους. Έτσι. Δεν πήγε ο συνταγματάρχης Πούλος ο ίδιος εκεί πέρα να δώσει τις οδηγίες. Με αυτόν τον τρόπο, όταν εν τέλει αποφασίζει ο Καλμπουρτζής να φύγει, με τα πυροβόλα δεμένα, χωρίς δηλαδή να μπορούν να βάλουν, τους στείλουν παγίδα οι Τούρκοι και τους διαλύουν στη διάβαση Μπέλα Πάις. Ο αντισυνταγματάρχης Καλμπουρτζής ήταν για πολλά χρόνια μεταξύ των αγνοωμένων. Ατυχώς φαίνεται πως σκοτώθηκαν όλοι σε αυτή την παγίδα. Απ' την άλλη μεριά, οι Τούρκοι επιστρέφουν στο στρατόπεδο το οποίο τους το δίνουμε πίσω, στο στρατόπεδο της Τουρδίκ, μάλιστα. Και έτσι γυπνιάζουν ένα σειρματοπλέγμα, χωρίζει την Τουρδίκ από το στρατόπεδο της Ελδίκ. Οι Τούρκοι είναι φανερό ότι πλησιάζουν και ότι σκέφτονται να κάνουν επίθεση. Και πράγματι τη νύχτα 23-24 οι Τούρκοι είναι ακροβολισμένοι στα όρια του στρατοπέδου. Ο τότε όμως αξιωματικός υπηρεσίας Λοχαγός Αρώνης δεν διστάζει καθόλου και παρότι είχε διαταγή μην χτυπάτε υπό οποιασδήποτε συνθήκες, παραβιάζει την προδοτική διαταγή και διατάσσει πυρ, φωνεύοντας πολύ μεγάλο αριθμό εισβολέων, οι οποίοι αν είχαν αφαιθεί, προφανώς το στρατόπεδο της Ελβίκ θα είχε καταληφθεί πρόωρα. Τις ίδιες περίπου μέρες γίνεται προσπάθεια των Τούρκων να καταλάβουν το αεροδρόμιο.
Εκεί λοιπόν αποστέλλεται η πρώτη μοίρα καταδρομών που είχε φτάσει από τα Χανιά, με διοικητή τον ταγματάρχη Γεώργιο Παπαμελετίου. 344 ήταν οι καταδρομείς, 29 σκοτώθηκαν και άλλοι 9 είχαν τραυματιστεί. Ωστόσο, οι υπόλοιποι κράτησαν αποφασιστικά το αεροδρόμιο και χάρη στην ευφυΐα και τον πατριωτισμό και του Παπαμελετίου, αλλά και των υπόλοιπων αξιωματικών και στρατιωτών, κατάλαβαν τις προθέσεις που υπήρχαν, δεν παρέδωσαν το αεροδρόμιο παρά μόνο στους ΟΗΕΔες και έκτοτε το αεροδρόμιο παραμένει ουδέτερη περιοχή. Με αυτόν τον τρόπο σώθηκε όλη εκεί η περιοχή και ενδεχόμενα όλη η Λευκωσία από πρόωρη κατάληψη. 14 με 16 Αυγούστου έχουμε τη δεύτερη φάση της εισβολής, Ατήλας 2. Οι Ελληνοκύπροι. Το μόνο που έχει γίνει ως αλλαγή είναι η αλλαγή του στρατηγού. Έχει φύγει ο Γεωργίτσης και έχει αναλάβει ο Καραγιάννης. Ενισχύσεις σε πυρομαχικά και υγειονομικό υλικό, τίποτα άλλο. Πριν φύγει ο Γεωργίτσης, στέλνει μια έκθεση στην Αθήνα και λέει ότι πρέπει να αντικατασταθούν 55 αξιωματικοί. Οι 28 λόγω αναξιότητας αποδείχθηκαν ανεπαρκείς. Ο Γεωργίτσης θεωρεί ανεπαρκείς 28 αξιωματικούς. Πιθανόν και να ήταν, αλλά δεν ήταν ο καταλληλότερος για να τους αξιολογήσει. Επιπλέον λέει ότι υπάρχουν και 29 κουρασμένοι. Μεταξύ αυτών βάζει και τον εαυτό του. Αυτό και μόνο αρκεί για να κατανοήσουμε σχετικά με την ικανότητα των συγκεκριμένων. Το θέμα είναι ότι εδώ υπάρχει και ένα άλλο πρόβλημα, πως η επιστράτευση που είχε διαταχθεί την 20η Ιουλίου απέδωσε μόνο κατά τα 2 τρίτα. Υπάρχουν τυπικά τουλάχιστον 26.000 επιστρατευμένοι, απουσιάζουν άλλες 13.000. 13.000 λοιπόν Έλληνο-Κύπριοι δεν παρουσιάστηκαν, αλλά προτίμησαν την ανυποταξία, ενώ οι Τούρκοι ήταν μπροστά στα χωριά τους και στα μέρη τους. Τώρα, δικαιολογίες του τύπου ότι δεν βρήκα τη μονάδα μου και δεν μπόρεσα να πάω και τέτοια, προφανώς είναι για γέλια, έτσι δεν μπορούν να ακουστούν σοβαρά. Το γεγονός παραμένει ότι υπήρξαν πολλοί οι οποίοι δεν πήγαν να πολεμήσουν και από αυτούς που πήγαν, αρκετοί φύγανε στην πορεία. Η δικαιολογία είναι το ότι υπήρχε ανικανότητα και προδοσία. Από εκεί πέρα όμως είναι καθαρά θέμα έρευνας να δούμε ποια δικαιολογία είναι πραγματική, ποια είναι όντως έτσι και ποια όχι. Λοιπόν, το ουσιώδες είναι ότι η ελληνοκυπριακή μεριά δεν ενισχύθηκε. Είναι ξεκάθαρο αυτό και αυτό δείχνει κιόλας, ωστόσο δεν έχει διερευνηθεί όσο τα προηγούμενα, ότι η προδοσία εξακολουθούσε να εφαρμόζεται, δεν ξέρω αν ήταν δύναμη αδράνειας, πάντως υπάρχουν στοιχεία προδοσίας και στον δεύτερο Ατήλα. Οι Τούρκοι αντίθετα έχουν ολοκληρώσει τη συγκέντρωση των δυνάμεών τους και είναι έτοιμοι να εξορμήσουν. Και πράγματι εξορμούν προς τα ανατολικά, όπου η κρίσιμη μάχη δίνεται στην Μία Μιλιά. Είναι μια παιδινή περιοχή μεταξύ, τόσο στην Πεδιάδα, βάση περιπτώσει. Εκεί επιτίθεται η τουρκική μεραρχία με όλα τα όπλα, με αεροπλάνα, τάγκς, τα πάντα. Στην κρίσιμη περιοχή αγωνίζεται ο ταγματάρχης Τάσος Μάρκου, ταγματάρχης Ελληνοκύπριος, από τους πλέον ικανούς αξιόλογους και ηγετικές μορφές. Διοικεί το 305 τάγμα πεζικού, έχει σαν υποστήριξη μια μοίρα, υπάρχει και ένα άλλο τάγμα. Εν πάση περιπτώσει, η υπεροπλία των Τούρκων είναι μεγάλη, περνάνε και από μέρη που φαίνεται να τους υπέδειξαν οι του ΟΗΕ που δεν είχαν στρωθεί με ενάρκειες. Εν πάση περιπτώσει, η υπεροπλία ήταν τόσο μεγάλη που δεν έχει τόσο σημασία αν πέρασαν από το μέρος ή όχι. Θα στέλνανε περισσότερες δυνάμεις, θα πίεζαν περισσότερο. Το πιθανότερο είναι ότι θα τα κατάφερναν. Και αυτό που μένει είναι ότι ο ταγματάρχης Μάρκου στις τελευταίες του ομιλίες είπε ότι μόνο πάνω από τα πτώματά μας θα περάσει ο εχθρός, γιατί καταλάβανε ακριβώς τη χρησιμότητα της κατάστασης. Ο ταγματάρχης Μάρκου δεν βρέθηκε ποτέ και δεν έχει γίνει τίποτα γνωστό για την τύχη του έκτοτε. Οι Ελληνοκύπροι λοιπόν, συγγνώμη, πήγαν παραπάνω. Οι Τουρκοκύπροι, λοιπόν, οι Τούρκοι και οι Τουρκοκύπροι πλησιάζουν στην Αμόχωστο και εδώ υπάρχει το μεγάλο πρόβλημα. Η ηγεσία της περιοχής από τον αντισυνταγματάρχη Κωνσταντίνο Ζαρκάδα φαίνεται πως ήταν προβληματική. Υπάρχουν πολλά σε βάρος του συγκεκριμένου για τον πανικό που δημιουργήθηκε, που οδήγησε στην εγκατάλειψη τόσο από τον πληθυσμό όσο και από τις στρατιωτικές μονάδες της Αμοχώστου, η οποία δεν ήταν στα σχέδια των Τούρκων να την καταλάβουν, αλλά αφού την βρήκαν άδεια, προφανώς την κατέλαβαν.
Στη ναυτική βάση, το ναυτικό εδώ δεν δείχνει τα καλά του στοιχεία. Η βάση Χρυσούλη εγκαταλείφθηκε κάπως βιαστικά, αφέθηκαν τορπίλες, αυτοβυθίστηκαν κάποιες τορπιλάκατοι με αξιωματικούς να μην επιδεικνύουν το υψηλό φρόνημα των συναδέλφων τους, του Τσομάκη και του Βερίκιου. Οι μοίρες καταδρομών δεν αξιοποιήθηκαν όπως έπρεπε και μέσα στα πολλά ακριβώς διατάχθηκε και η οπισθοχώρηση της αξιόμαχης Ελβίκ πιο πίσω από τις θέσεις που κρατούσε. Αφέθηκε όμως μια μικρή δύναμη στο στρατόπεδο της Ελβίκ. Οι Τούρκοι προελάβουν, οι Ελβικάροι σε ένα τέτοιο τοπίο με ελιές πολεμούν και έχουμε ακριβώς την κρίσιμη μάχη του στρατοπέδου της Ελβίκ. Κρατάει 14-15, αλλά η κορυφαία στιγμή είναι στις 16. Στο στρατόπεδο έμειναν μόνο 318 άνδρες. 2 λόχοι, συν ένας τρίτος λόχος με αποσπάσματα μονάδων. Είχε υποστήριξη πυροβολικού, η οποία όμως ακριβώς στην κρίσιμη φάση σταμάτησε λόγω έλλειψης βλημάτων. 318 ήταν οι άνδρες, με διοικητή τον αντισυνταγματάρχη Παναγιώτη Σταυρουλόπουλο, μια ηρωική μορφή, λοχαγή Κωνσταντούλας Ιωαννίδης Βελής και στη δημιουργία μηχανικού ο ήρωας Σωτήριος Σταυριανάκος και στην δημιουργία βαρέων όπλων ο υπολοχαγός Στέφανος Πύρης. Πολέμησαν όσο καλύτερα μπορούσαν, αναγκάστηκαν να φύγουν γιατί δεν είχε κανένα νόημα πέραν του συμβολικού της θυσίας ή εκεί παραμονή. Σκοτώθηκαν ή αγνοούνται 86. Ωστόσο διασώθηκαν οι υπόλοιποι 230 περίπου και αυτό ήταν το σημαντικό. Οι απώλειες των Τούρκων ήταν πολύ μεγαλύτερες, μάτωσαν ιδιαίτερα για να κερδίσουν αυτό το μέρος. Στην περιοχή του Αγίου Παύλου όμως, όχι πολύ μακριά από εκεί, το 211 τάγμα πεζικού καταρχάς, που βρισκόταν στην περιοχή του Αγίου Κασιανού, με ενίσχυση από το 336 τάγμα επιστράτευσης, που είχε επιστρατευτεί στο μέγιστο βαθμό, είχε 1000 περίπου άντρες, με τον νεοαφθέντα στην Κύπρο ταγματάρχη Δημήτρη Αλευρομάγειρο, κρατάνε τις θέσεις τους. Οι Τούρκοι λοιπόν δεν περικυκλώνουν και δεν καταλαμβάνουν την Λευκοσία. Σε κάποια αυτή της μάχης, σε κάποια ανάπαυλα, ο ταγματάρχης Αλευρομάγειρος είχε την εξαιρετικά καλή ιδέα να επισκεφθούν τα φυλακισμένα μνήματα, τις φυλακές δηλαδή, το μέρος των φυλακών όπου είναι θαμμένοι οι ήρωες του αγώνα για την ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα. Ο Αυξεντίου, ο Παλικαρίδης και όλοι οι άλλοι. Στις χαρακτηριστικές στιγμές έχουμε το ότι καταλαμβάνουν οι Ελληνοκύπροι ένα τουρκικό άρμα Mi-47 και ένα τεθωρακισμένο όχημα μεταφοράς προσωπικού Mi-113. Τα αξιοποιούν αμέσως, μπαίνει ελληνικό πλήρωμα και συμμετέχει σε μία μάχη, χώνεται ανάμεσα σε μια τουρκική επιλαρχία και καταφέρνει, γιατί έχει ακόμα τα τουρκικά σήματα, και καταστρέφει τουλάχιστον 5 τουρκικά άρματα. Αυτό έγινε στο χωριό Σκυλούρα, οι λοχίες Δρόσος και Κρυθάρης, οι Δεκανείς και στρατιώτες που Δουνάς, Τούντας και Αποστόλου ήταν το ηρωικό πλήρωμα αυτού του άρματος, το οποίο παραμένει, αυτή είναι η εικόνα που βλέπετε, ακόμα και σήμερα στα χέρια τα ελληνικά. Στις τελευταίες συγκρούσεις, στο χωριό Πυρόη, μια περιοχή κρίσιμης σημασίας γιατί ελέγχει του δρόμου που πάει και προς Λάρνακα και προς Λεμεσό, εγκαθίσταται ο 13ος λόχος της 31ης μοίρας καταδρομών μαζί με την 34η μοίρα, συν άρματα και τεθωρακισμένα οχήματα. Μπροστά στέκεται μια δημιουργία με 31 άνδρες υπό τον υπολοχαγό Γεωργιάδη. Αποκρούουν την επίθεση των τουρκικών αρμάτων και του πεζικού και περιέργως η διαταγή που παίρνουν είναι σηκωθείτε και φύγετε, οπισθοχωρήστε. Ο Γεωργιάδης αντιδρά, εμείς λέει θα μείνουμε. Παραβιάζει και αυτός τη διαταγή και ευτυχώς ένας άλλος, ο αντισυνταγματάρχης Λάσκαρης, επενέβη και ακύρωσε τη διαταγή που τους έλεγε να οπισθοχωρήσουν αφήνοντας έδαφος στους Τούρκους. Σε μια τελευταία χαρακτηριστική στιγμή, στον κόμβο Κολοκασίδη, μια δημιουργία της πρώτης μοίρας καταδρομών υπό τον αντιπολοχαγό Νικόλαο Κολυτζόγλου, στέκεται, πολεμάει ηρωικά και καταστρέφει με εύστοχες βολές 4 τουρκικά άρματα και σταματάει την επίθεση ενός τουρκικού τάγματος.
η δημιουργία, 30 άντρες, το τάγμα 700-750. Εκεί πέρα ένας από τους παοτζίδες, εκείνους δηλαδή που χειρίζονταν το ΠΑΟ, ήταν και ο στρατιώτης Μανώλης Μπικάκης, ο οποίος δεν έλαβε ποτέ την ηθική διάκριση για τις εύστοχες βολές του, δείχνοντας ότι επαναλαμβάνουμε ένα μοτίβο που υπήρχε παλιά στον ελληνικό στρατό. Να μην δίνεται καμία απονομή τιμής εν ζωή. Να δίνονται μόνο στους θανόντες. Αυτή η τακτική είχε ακολουθηθεί κατά τους Βαλκανικούς πολέμους. Φτάνουμε στην τελική ανακοχή. Γίνεται ανταλλαγή των αιχμαλώτων μέχρι τέλη Αυγούστου. Κρατάει λίγο παραπάνω. Φτάνει μέχρι τον Οκτώβρη. 2.450 ήταν οι Ελληνοκύπριοι αιχμάλωτοι, οι οποίοι βέβαια έχουν φάει πολύ ξύλο, έχουν υποστεί διάφορες ταλαιπωρίες, επιστρέφουν οι περισσότεροι εξ αυτών, έναντι 3.329 Τουρκοκυπρίων που είναι αρκετά ακμαίοι, έχοντας περάσει σχετικά καλά. Παραμένουν, και εδώ αρχίζει το μεγάλο δράμα, 1.619 Ελληνοκύπριοι αγνοούμενοι. Στα 57 χρόνια ανακαλύφθηκαν τα οστά, εν πάση περιπτώσει, των 790. Μένουν δηλαδή περίπου 800 τόσοι. Οι μισοί περίπου παραμένουν αγνοούμενοι, σύμφωνα πάντως με αρκετούς που ασχολούνται με το θέμα. Πρέπει να θεωρούνται και αυτοί νεκροί και αναμένεται μόνο η επιβεβαίωση με την έβρεση κάποιων στοιχείων, όπως γίνεται με εξέταση DNA κλπ. Δεν το ξέρουμε, ωστόσο 50 χρόνια είναι τεράστιο χρονικό διάστημα. Πριν πούμε για τα γενικότερα συμπεράσματα, να πούμε και δύο λόγια ότι υπάρχουν και Τουρκοκύπριοι αγνοούμενοι, μεταξύ των οποίων 94 ανακαλύφθηκαν ακριβώς από την ίδια επιτροπή που ψάχνει τους Έλληνες αγνοούμενους και ήταν σκοτωμένοι. Μεταξύ αυτών είναι και άντρες, είναι και γυναίκες και ατυχώς είναι και παιδιά, στα χωριά Μαράθα, Σανταλούρι και Αλόα. Έγιναν προφανώς γκλήματα με συστηματικό τρόπο εκ μέρους των Τούρκων και των Τουρκοκυπρίων, με αποσπασματικό, έτσι, ατομικό τρόπο, αλλά έγιναν και εκ μέρους των Ελληνοκυπρίων και προφανώς είναι απαράδεκτα και τα δύο. Μπαίνουμε στα συμπεράσματα. Το ελληνικό κράτος λοιπόν για 24 χρόνια πρώτα απ' όλα αποσιώπησε τα γεγονότα. Δεν θεωρούσε ότι έγινε πόλεμο στην Κύπρο. Μάλιστα στις συντάξεις αναπηρίας ή διάφορες συντάξεις που δόθηκαν στους πολεμιστές γραφόταν πολεμιστές περίοδου 40-49. Οι πρωταγωνιστές εξαφανίστηκαν από το προσκήνιο. Έγινε μια περίεργη αντιμετώπιση εκείνων οι οποίοι φάνηκαν άξιοι. Στάθηκαν σε ύψος των περιστάσεων, όπως ο πλωτάρχης Ανδρινός, ο ταγματάρχης Παπαμελετίου, ο αντισυνταγματάρχης Σταυρουλόπουλος. Ενώ αντίθετα εκείνοι οι οποίοι είχαν επιδείξει μια προβληματική τουλάχιστον συμπεριφορά, είχαν εξέλιξη ανεμπόδιστη. Ο φάκελος της Κύπρου, που γινόταν πολύ μεγάλη συζήτηση, άνοιξε κάποια στιγμή το 1986, δέχτηκε καταθέσεις, πολύ ωραία, και ξανά κλείσε για 30 χρόνια μετά. Ξανά άνοιξε το 2016 και δόθηκε ένα μεγάλο μέρος του στη δημοσιότητα. Δεν έχει δοθεί ακόμα όλο στη δημοσιότητα. Πάντως, για 24 χρόνια το ελληνικό κράτος θεωρούσε ότι δεν έγινε πόλεμος. Το 1998, με ένα νόμο τότε, θεωρήθηκαν πολεμικές επιχειρήσεις και πλέον άνοιξε ο δρόμος της αναγνώρισης. Το 2007, σε μια τελετή που έγινε στη Σχολή Ευελπίδων, δόθηκε ένα μετάλλιο αναμνηστικού χαρακτήρα όμως στους στρατιώτες και η υπόσχεση ότι στους αξιωματικούς θα γίνει αργότερα. Εν πάση περιπτώσει, έκτοτε και μέχρι σήμερα έχουν τακτοποιηθεί κάποιες εκκρεμότητες, αλλά πάρα πολύ αργοπορημένα. Έχουν εμφανιστεί πάρα πολύ μεγάλες ερευνητικές εργασίες, έτσι πολύ σημαντικό αυτό. Έχουν ανοιχτεί φάκελοι, ξένα αρχεία και έχουν φωτιστεί τα γεγονότα, οπότε και ο φάκελος της Κύπρου πλέον δεν είχε κανένα λόγο να είναι ακόμα καλυμμένος. Η κοινωνία των πολιτών ήταν όλο αυτό το διάστημα στο προσκήνιο. Εξ αρχής, μέσα στη δεκαετία του 70, συγκροτήθηκαν σύλλογοι πολεμιστών και κάποιοι μοναχικοί ερευνητές ανέλαβαν το δύσκολο έργο της αναζήτησης της αλήθειας. Ο σύλλογος Κομμάντος 74 αφορά τους καταδρομείς της πρώτης μοίρας.
Ο Σύλλογος Πολεμιστές Ελβίκ 74 αφορά τους πολεμιστές Ελβίκ που ήταν κυρίως εκείνοι που πολέμησαν στο στρατόπεδο, αλλά και οι βέβαια συνάδελφοί τους. Διάφοροι άλλοι σύλλογοι, στην αρχή ήταν οι σύλλογοι μόνο 4. Από ό,τι μαθαίνω σήμερα έχουν ξεπεράσει τους 12, γιατί πλέον έχει γίνει η αναγνώριση και έχουν σπεύσει πολλοί να αντλήσουν, από ό,τι φαίνεται, διάφορα ωφέλη από αυτό. Από το γεγονός της αναγνώρισης. Μέχρι τώρα μόνο με ατομικές προσπάθειες, με ατομικές πρωτοβουλίες είχε συντηρηθεί η μνήμη και ευτυχώς ήταν αξιέπαινοι κάποιοι δήμοι, όπως ο Δήμος Μαντουδίου, που έστησαν μνημεία για τα άξια τέκνα τους που πολέμησαν στην Μεγαλόνισο. Ερχόμαστε, ή μάλλον πριν πούμε σε αυτό, μια κουβέντα να πω ότι οι αγνοούμενοι έγιναν αγνοημένοι και αυτό είναι από τα πολύ αρνητικά που έχει επιδείξει το ελληνικό κράτος όσον αφορά τους πολίτες του. Ερχόμαστε λοιπόν να ολοκληρώσουμε. Ποια μοτίβα μπορούμε, όπως είπαμε, ποια είναι τα πρότυπα που μπορούμε να δούμε διοικητική συμπεριφορά. Το πρώτο που βλέπει κανείς εύκολα είναι το ότι υπάρχει μια δυσκολία αναμέτρησής μας, αναμέτρησης ως κράτος, εννοώ έτσι, με τα δύσκολα, με τα σύνθετα θέματα. Εξ αυτού, επειδή αυτό είναι περισσότερο πολιτικής φύσεως όμως, γι' αυτό έρχομαι στα καθαρά διοικητικής φύσεως. Υπάρχει λοιπόν ελλειπής τεχνική αξιολόγηση των γεγονότων. Ελπίζω να έχει γίνει, δεν είμαι σίγουρος γι' αυτό, γιατί δεν έχει δει τίποτα το φως δημοσιότητας, έστω και 50 χρόνια μετά, καμία αξιολόγηση που κάνει το ελληνικό επιτελείο στρατού, οι ελληνικές δηλαδή στρατιωτικές αρχές, όσον αφορά την πολεμική απόδοση στην Κύπρο. Επιπλέον θα υπάρχουν και ειδικές μελέτες για την απόδοση των καταδρομέων, τι πρέπει να βελτιωθεί, αν πρέπει να βελτιωθεί κάτι, για την απόδοση του πυροβολικού, του τεχνικού, των μηχανοκινήτων κλπ. Δεν γνωρίζουμε να έχει γίνει κάτι τέτοιο. Υπάρχει, ελπίζω να έχει γίνει. Έτσι. Ελλειπής αναζήτηση ευθύνης κάνει την αξιολόγηση. Ωραία, αξιολόγηση σου δείχνει τα κακό κείμενα. Τι δεν πήγε σωστά. Μέσα σε αυτά όμως είναι και οι ανθρώπινες συμπεριφορές των διοικητών. Οφείλεις λοιπόν να αποδώσεις τη σωστή ευθύνη και να καλέσεις σε λογοδοσία. Είναι ολοφάνερο ότι αυτό όχι μόνο δεν έγινε, αλλά αντίθετα επέτρεψε διάφορες αδικίες. Υπάρχει ελλειπής λειτουργία επιπλέον της διοικητικής παραμέτρου του ελέγχου. Ο έλεγχος, η τελική δηλαδή αξιολόγηση και με την έννοια της λογοδοσίας γενικότερα, αλλά και της απόδοσης ευθύνης στις οργανώσεις σύμφωνα με τα πρότυπα λειτουργίας του. Δεν ακούστηκε, ας πούμε, ότι λειτουργήσε κάποιο στρατοδικείο της εθνικής φρουράς, ούτε για τους ανυπότακτους, ούτε για τους υποτάκτες, ή εν πάση περιπτώσει κάποιο στρατοδικείο για να κρίνει τις εγκληματικές συμπεριφορές σε βάρος των αμάχων της τουρκοκυπριακής μειονότητας, εκεί πέρα που επιδείχθηκε. Εν τέλει, υπάρχει μια ελλειπής λειτουργία, αφού όλα αυτά δεν έχουν γίνει, δεν έχει ενισχυθεί η θεσμική μνήμη με πρόσθετα στοιχεία. Ελλειπής λειτουργία λοιπόν της θεσμικής μνήμης. Αντί όλων αυτών, που είναι τα ορθολογικά, υπάρχει μια ψυχολογικού τύπου αναπλήρωση. Η έμφαση δίνεται στο συμβολικό και στο ξεχωριστό. Ποιο είναι αυτό? Η γενναιότητα που επέδειξαν ορισμένοι και ορισμένες, γιατί υπήρξαν και κάποιες γυναίκες οι οποίες επέδειξαν ξεχωριστή γενναιότητα, και υπερπροβάλλεται το συγκινησιακό δεδομένο, το συναίσθημα τέλος πάντων, μέσα από το δράμα των αμάχων ή από την γενικότερη θυματοποίηση. Ωστόσο αυτά δεν αρκούν. Έτσι, δεν αρκούν σε μια κοινωνία. Δεν προωθούν και δεν ενδυναμώνουν τις δυνάμεις της κοινωνίας. Γιατί οι κοινωνίες απαιτείται να αντιμετωπίζουν τα θέματα με ορθολογισμό, με συστηματικότητα και με δημιουργικότητα. Βλέπετε και τώρα γίνεται ένας χαμός στην Παλαιστίνη, πονεύονται άμαχοι, πλήττονται νοσοκομεία, πλήττονται κατασκηνώσεις, πλήττονται περιοχές που μαζεύονται άμαχοι. Εδώ και πόσους μήνες δεν έχει υπάρξει καμία σοβαρή προσπάθεια να περιοριστούν, όχι να σταματήσουν εντελώς. Καμία αποτελεσματική, να είμαστε ακριβείς. Τα τραγικά που γίνονται. Χρειάζεται λοιπόν να διδαχτούμε και προς αυτήν την κατεύθυνση σας ευχαριστούμε πολύ που σήμερα
αφιερώσατε το χρόνο σας για να τα πούμε μαζί.